Ναι, σε εμπνέει αυτή η ηλικία. Περνάμε καλά, ναι. Και έχει πολύ ωραία νυχτερινή ζωή. Εμένα μου αρέσουν οι καφετέριες γιατί έχουν φθηνό καφέ. Θέλω να πω ότι στην Καρδίτσα βρίσκεις πολύ εύκολα δουλειά και με σχετικά πολύ καλά μεροκάματα. Και φυσικά δεν έχω μετάνοιες που έχω έρθει εδώ πέρα. Πω, είναι τέλεια εδώ.